Αλλά τι παθαίνουμε όλοι, στη βιασύνη να το καταφέρουμε. Μου βάλω τώρα άσκηση, πρέπει να τα καταφέρω, να δείξω και αξίζω. Δεν διαβάζω τις οδηγίες τελικά. Και είναι τόσο εύκολο μερικές φορές. Και όταν τελικά μου το πούνε, λες εσύ, γιατί δεν το έκανα. Τόσο απλό ήτανε. Είμαστε όλοι μαζί. Ναι. Ποιος θα διαβάσει τις οδηγίες, θα πει εγώ. Νούμερο 3. Απενεργοποιώ τις ειδοποιήσεις στο κινητό. Πάλι ειλικρινά, πόσοι έχετε στο κινητό σας να εμφανίζετε στην οθόνη, να χτυπάει και ήχο στο Facebook, το email και όλα αυτά, χεράκια, πλειοψηφία. Παιδιά, ζω όλη μέρα για τους άλλους. Είναι ατελείωτος περισπασμός. Όταν σταμάτησα να κάνω αυτό, χτυπάνε μόνο μηνύματα, SMS και κλήσεις. Και θα πω παρακάτω και πότε χτυπάνε, όχι όλη μέρα. Δεν έχετε ιδέα πόσο χρόνο θα κερδίσετε μες στη μέρα, μόνο με αυτό. Ναι, μπορεί να είναι η δουλειά μου τα email. Να έχω ένα e-shop. Τις ώρες μέσα στη δουλειά μου το έχω ανοιχτό προφανώς. Και δεν χρειάζεται το κινητό, έχω υπολογιστή εκεί μπροστά. Ή έστω αυτό. Θέλω μία ώρα που είναι για αυτό, πως είπε να κάνω διάλειμμα που πες πολύ ωραία και συνειδητά να χαζέψω στο Facebook. Ναι, εκείνη τη μία ώρα θα κάτσω να απαντήσω, να χαζολογήσω, να παίξω. Αλλά εκείνη τη μία ώρα, τα 10 λεπτά, τη μισή ώρα. Όχι όλη μέρα να χτυπάει και να απαντάω. Σε πόσους έχει τύχει όταν οδηγάτε στο αυτοκίνητο να κοιτάτε συνέχεια το κινητό να έχει χτυπήσει. Να το πατάτε στα φανάρια το μπλιμπλίκι. Αυτό το κάνω ακόμα, οφείλω να ομολογήσω. Μόνο αυτό το κάνω. Εστιάζομαι και αφήνω στην άκρη το κινητό μου. Ναι, υπάρχουν πάρα πολλές ώρες μέσα στη μέρα. Εκτός κι αν είσαι χειρούργος, γιατρός που και πάλι δεν έχεις κινητό, έχεις μπίπερ, ειδικό από το νοσοκομείο, ούτε εκεί χρειάζεται το κινητό σου. Τα αφήνεις στη γραμματέα σου. Το αφήνεις στη γραμματέα σου, μπράβο, να απαντάει αυτή. Για να δεν έχεις γραμματέα, σημαίνει ότι δεν χρειάζεται να απαντάς. Αυτά θα έχεις γραμματέα, έχεις και πράγματα για τη γραμματέα. Και είχαμε αυτή την κουβέντα με τον Νίκο κάποια στιγμή που είναι λογιστής και λέει: πώς το κάνουμε στη μέρα. Πάει το ΣΔΟ, εσένα από εδώ, χαμός όλη μέρα. Και του λέω δηλαδή, αν σημαίνει κάτι εκείνη την ώρα και το πει σε μισή ώρα, τι θα γίνει. Δεν θα γίνει τίποτα στη μισή ώρα. Τώρα, αν τέτοια είναι η δουλειά σου, ανά μία ώρα βλέπει 10 λεπτά το κινητό σου. Η δουλειά μου είναι θέλει επικοινωνία εκεί πέρα έξω. Δεν χρειάζεται να με stand-by όλη την ώρα. Ή σε πόσους έχει τύχει να έχετε γραφείο που είναι ψιλοανοιχτό και να περνάει συνέχεια κόσμος και να χάνετε χρόνο μιλώντας, να χαιρετάτε. Κλείνω την πόρτα του γραφείου μου. Όχι μόνο να χαιρετάς. Να μιλάς, γιατί είναι Ο κόσμος θα συνεχίσει να γυρνάει και χωρίς εσάς το κινητό. Έχει τύχει να πάτε κάποιο μεγάλο ταξίδι κάποτε που να είσαι στο αεροπλάνο, κάνετε 15 ώρες, ποιος έχει τύχει, πολλές ώρες. Δεν σταμάτησε η γη να κινείται χωρίς εμάς. Και ας μας έβρισκαν εκείνη την ώρα, στα επίγοντα και τα σημαντικά. Το έχουμε. Ή αν έχω τόσα πολλά που τρέχουν ταυτόχρονα, καλή ώρα γραμματέας ή να βρω τρόπους επικοινωνίας για να μην χρειάζεται να το έχω συνέχεια πάνω μου. Και ακόμα και το αθόρυβο να το βλέπω και να παίρνει το δωμάτιο μου από εκεί, πάλι χάνω χρόνο. Ή ανάποδα γυρισμένο, ή στο σιτάρι κάπου. Προσέξτε, δεν είναι εύκολο, όσοι είμαστε εξαρτημένοι. Μου πήρε πάρα πολύ κόπο για να το κάνουμε. Δεν έχετε ιδέα πόσο χρόνο κερδίζετε. Δεν είναι λεπτά μέσα στη μέρα αυτά. Το κάθε ένα από αυτά είναι 10 λεπτά με μισή ώρα κέρδος για σας.